Καλημέρα όμορφα πλάσματα. Οι επιτυχίες έρχονται και δεν περιμένουν. Ο δρόμος άνοιξε. Είναι τώρα η ώρα να δείτε αυτή την ευκαιρία η οποία έχει τρόπο να δώσει χρήματα απλά με μία εγγραφή του 35 ευρώ και συνδρομή 8 ευρώ. Όλα πλέον παιδιά θα είναι με συνδρομές. Βλέπετε, μπαίνουμε στο YouTube, μας λέει για να αποφύγετε τις διαφημίσεις υπάρχει συνδρομή. Μπαίνουμε στο άλλο πρόγραμμα της μουσικής και εκεί πρέπει να κάνουμε συνδρομή για να μην έχουμε διαφημίσεις. Σε λίγο μπορεί να μπει και στο TikTok. Δεν ξέρουμε, όλα θα γίνουν συνδρομές γιατί οι εταιρείες, οι μεγάλες εταιρείες θέλουν, αφού αποκτήσανε πλέον το κύρος και το κοινό τους, θέλουν να έχουν συνεχόμενες εισρωές χρημάτων χωρίς να περιμένουν ο άλλος να μπει στη διαδικασία να δώσει χρήματα. Τα θέλουν πάγια, σταθερά, κάθε μήνα. Αυτές οι τεράστιες εταιρείες λοιπόν, μια από αυτές τις τεράστιες εταιρείες είναι και η Livegood, η οποία όμως δίνει πίσω χρήματα στον χρήστη. Κάτι που δεν το κάνει καμία άλλη εταιρεία. Η Livegood ουσιαστικά έχει μία σελίδα με προϊόντα υγείας, στα οποία μπορεί ο καθένας μας να έχει έκπτωση 70% σε σχέση με αυτές τις τιμές που βρίσκουμε στην αγορά. Γι' αυτό και είναι το συνδρομητικό πρόγραμμα των 7 ευρώ, το οποίο με αυτή τη δυνατότητα με αυτό το κόστος έχουμε τη δυνατότητα να παίρνουμε πολύ οικονομικά προϊόντα. Αυτό είναι ουσιαστικά, είναι μια συνδρομή όπως όλες οι άλλες πλατφόρμες, η οποία αυτή τη στιγμή εκτοξεύτηκε πρώτη από όλες, καθώς αυτό το μοντέλο δεν υπάρχει πουθενά αλλού. Δίνει χρήματα γιατί έχουμε συνδρομές. Η συνδρομή είναι 8 ευρώ και η κάθε αίτηση που κάνουμε είναι 35 ευρώ. Ο κάθε ένας που μπαίνει μέσα πληρώνει 35 ευρώ. Οπότε αυτό που κάνουμε ουσιαστικά είναι να μεταδώσουμε την πληροφορία όπως κάνουμε συνήθως και δίνουμε πληροφορίες για κάτι που μας αρέσει. Έτσι είναι και αυτό, αλλά μας πληρώνει αυτή η εταιρεία. Θέλουμε απλά να μάθετε, θέλω να μάθετε πώς λειτουργεί, πόσο εύκολα λειτουργεί και πόσο μπορούμε να έχουμε όλοι χρήματα χωρίς να κάνουμε μεγάλη προσπάθεια, με την έννοια ότι ναι μεν πρέπει να μάθουμε λίγο το πρόγραμμα, να μάθουμε πώς πληρωνόμαστε, να ξέρουμε πώς πληρωνόμαστε. Δεν είναι δηλαδή πώς να σας το πω, κάτι πάρα πολύ απλό όσον αφορά τον τρόπο που πληρώνει. Υπάρχει μια διαδικασία, αλλά το θέμα είναι ότι όλα αυτά γίνονται ώστε να διασφαλιστεί η εγκυρότητα. Δεν έχει να κάνει δηλαδή με κάτι, άντε ήρθαμε βάζουμε 8 ευρώ και τέλος. Όλα έχουν κάποιο νόημα μες στην εταιρεία. Θέλουμε μια ωρίτσα να τα καταλάβουμε, να εμπεδώσουμε λίγο πώς δουλεύει.